Λοιπόν, όπως ξέρεις, πήγε πολύ καλά. Πήγε πάρα πολύ καλά το συντάκι που βγάλαμε τα Χριστούγεννα. Γι' αυτό αποφάσισαν να σε ρίξουν στα βαθιά. Όταν λες βαθιά? 8 τραγούδια, 4 βίντεο κλιπ με πολύ καλό σκηνοθέτη. Ελληνοαμερικανός, Bill Thompson. Έχει μόλις έρθει από το Λος Άντζελες. Σούπερ! Πουσάρισμα σε όλα τα μέσα. Τηλεόραση, ίντερνετ με δικό σου site. Και για 2 μήνες πρώτος σε συχνότητα στα playlist 10 ραδιοφωνικών σταθμών. Συγγνώμη, και από πού ξέρουμε ότι θα είναι πρώτο? Το ξέρουμε. Α. Και εγώ τι πρέπει να κάνω? Ό,τι σου λένε. Στρατιωτάκι. Να είσαι στη διάθεση τους 24 ώρες το 24ωρο. Δεν έχεις γνώμη, δεν έχεις άποψη, ακολουθείς οδηγίες. Καλά, αυτό είναι εύκολο να το λέτε για ένα καλλιτέχνη που δεν υπερασπίζεται την τέχνη του, αλλά στη δική μου περίπτωση, για μένα η τέχνη. Μάρκο, πόσα? Τι πόσα? Πόσα θέλεις? Λεφτά. Εκτός αν προτιμάς να το κάνεις έτσι. Όχι, έτσι δεν προτιμάω να το κάνω. Να ρωτήσω κάτι άσχετο. Ο Τζάστιν Τίμπερλεϊκ πόσα παίρνει? Καλά, άστο. Θα σου κανονίσουμε εμείς μια αμοιβή και θα πεις και ευχαριστώ. Λοιπόν, το απόγευμα σε περιμένει ο σκηνοθέτης στο πλατό για γύρισμα. Ναι, αλλά το κόνσεπτ το έχουμε βρει. Φυσικά και το έχουμε βρει. Το κόνσεπτ, βλέπε, ένα κρεβάτι με ουρανό. Είσαι εξαπλωμένος. Και ξαφνικά, ως διαμαγείας, εμφανίζεται η Αλίκη. Ναι, η Αλίκη ποια είναι? Δεν μπορώ να ξαπλώσω μια Αλίκη έτσι, χωρίς να υπάρχει λόγο. Είστε εξαπλωμένοι. Κάνετε έναν ανέλπιστο έρωτα. Χέρια που χαϊδεύονται, χείλη που φιλιούνται. Καλά, αυτά χαϊδεύονται και φιλιούνται, αλλά δεν γίνονται αυτά τα πράγματα γιατί δεν ξέρω και πού να βορράσει τώρα, καταλάβεις. Άστο, μην ασχολείσαι, Μάρκο, θα στα πει όλα ο Μπιλ. Μωρό, Μπιλ θα μου τα πει όλα, αλλά ποια είναι αυτή η Αλίκη? Είναι όμορφη. Όχι, γιατί εγώ είμαι παντρεμένος. Δηλαδή είμαι σαν παντρεμένος είμαι, αλλά δεν είναι το ίδιο. Μάρκο, να σου συστήσω την Αλίκη, τη συμπρωταγωνίστριά σου. Γεια σου, Αλίκη.